Τι κάνετε έξω? Αυτό εδώ πέρα. Μην την πειράζετε και μείνω έτσι. Μην την πειράζετε και μείνω έτσι. Α, δεν έχει δικιά μου. Θα γελάω, μα δεν θα μπορώ να σε κοιτάω. Αυτή ρε Χριστό. Έχεις γράμματα να κάνεις. Μπορείς γράμματα. Τα βλέπω. Ήταν πρωί και παγωνιά. Δεν μπορώ να τα κάνω μόνος με μαλλιά. Ναι, μόνος. Φέρ' τα μπροστά όλα και κούρεψε τα κρακ κρακ κρακ. Μην του μιλάτε. Μην του μιλάτε και τώρα. Στεναχωρείτε. Θα σκαλιρέψει λίγο, γιατί γελάει γελέψει. Θα σας βγάλω στο Ζώος 30. Ζώος 30, Χρής Ξανθό. Εδώ που αφήσατε εδώ μπροστά. Θα κάνετε το ψαλίδι, δύο χράπα χρούπα. Παπα, πρόσεχε που πάνε πάλι, μην πας από εδώ κάτω το πάνε. Εδώ έχω φωλιά εδώ μεταξύ, Εδώ έχω φωλιά, εκγενετής. Ναι. 19 πάμε στο 12. Ρισκάρουμε. Αυτή τη σκηνή δεν την ξεχάσω ποτέ. Τι ρισκάρουμε. Με πουλά. Α, εντάξει, δεν ρισκάρουμε, δεν παίρνει και αυτό αυτή τη φορά. Τίποτα δεν παίρνει. Εάν και φώναζα. Γρήγορα τα Κατέβασε την φλαγιά. Πώς και έφυγε εδώ. Δεν μας φέρανε κάτι μηχανή. Δεν έχει ωραίο σύστημα που κουμπώνει.